Όσα με χάχτησε να πει την προξενιά του γάμου, του λέει ο Ρήγας πήγαινε και φύγε από κοντά μου. Πως σε βουλήθης τι πεστό, λολέμισα φορμάρι, γυναίκα τώρα το κριτό, στην αρετή να πάρει. Πήγε το γλίγορότερο και μπλιό να μην πατήσεις, εις την αυλή του παλατσού και κάκο θα ανατήσεις. Επειδή σε βλέπω νη μπορώ, γι' αυτό δεν σε εξορίζω, μάζα σου μην πατήσεις μπλιό, στη τόπου σοπουρίζω. 4 μέρες μόναχα του δίδω να αναμένει, κι ύστερα να ξενιτευτεί, πολύ μακρά να ψένει. Και μην πατήσω που να δω τα μέρη τα δικά μου, αλλιώς του δίνω θάνατο για χάρισμα του γάμου. Με φόβονο πεζόστρατος, μη σε βατώ παλάτι και τρέμασι τα γόνατα, τα ζάλα που περπάτη. Και με τρομάρα και ντροπή στο σπίτι του γιαγέρνει και το μαντάτο το πικρό στον ιό του φέρνει. Λέγει του δε σου το έλεγα, ήμουν να σχολάσεις το λογισμό που βάλες και άλλη βουλή να πιάσεις. Και ξεξαπάτησε σε με πράγματα κομπομένα και ρζίστηκε μας φέντες μου και χάνοδα και σένα. Και στο τόσο δε θωρώ, μα τι να μου μακρύνεις, να περπατείς τη ξενιτσά, όλο τυφλό μ' αφήνεις. Πώς να φανεί τη μάνα σου και δα στα γερατιά της, αφού την εκατήλησες, η έμους φάκελά της, που την ελπίδα της είσαι ακουμπισμένη και δαμισεύεις και κουτσί, στη ζωή στραβή υπομένη. Την τα χατιά φουκρού μου σου, τη σφαλαϊτσί περίσα, τα μου λέγες δεν ιδιώξα, μα φύκα και νικήσα. Καλά το λέει ο φρονιμός, ο λόγος πως κομπώνει, πως η αγάπη του παιδιού το μυαλό ζαβώνει. Λέγε ένας λόγος παλαιός και αληθινό τον κρίνω, όποιος που κράτει κοπελιού γίνεται σαν και εκείνο. Λέγει του κύρι μη δειλιάς, μη τρέμεις μη φοβάσαι, και θα σου είπε ο βασιλιάς, μη στέκεις να φουκράσαι. Είδα μεγάλο ήτανε την προξενιά ετούτη, καθένας πάντα που θυμά να σ' αφαιδιέσαι πλούτη. Κάθε γονής παρακαλεί, κάθε γονής λογιάζει, να κάνει πλούσιο το παιδί, να μην αναστενάζει. Κάθε γονής παρακαλεί, κάθε γονής ζηρεύει, το τέκνος μεγαλότητες και πλούτη να αναπεύει. Κι αν κι αυτή η πέθυμια ενίκησε και σένα και ξεδραμές ως αγωνής, να πεις καλό για μένα. Είδα μεγάλο ήτανε, είδα κακό εζήνει, ο Ζωσουά δεν θύμισες, αφέντης να απομείνει. Μα γεχτρικά του βασιλιά είναι χωρίς θεμέλιο, και κάμε μη πικραίνεσαι, το κλάμα φέρνει γέλιο. Κάμε μη πικραίνεσαι και πάω να μακρύνω, για να σχολάσει ο βασιλιάς το λογισμό εκείνο. Να συγχωρέσαι και με και ορζικά να πάψει, και ο θυμός που τον κρατά γης να τον ετάψει. Παίζει μετά και πάει στην αρετούσα. Λέγει της αρετούσα μου, ήκουσες τα μαντάτα, ο κύρις σου με εξόρισε, ξενισιά στη στράτα. Έφανη του και σφάζει και διαφορμέ δική μου, ως πούσε την προξενιά που του περνώ γονείς μου. Τέτοια λογή σε μάνισε, το σοβαρή του φάνη, το κύρισμα την πρίκα του λογιάζω θα πεθάνει. 4 μέρες μόναχα μου δώσε να αναμένω, κι ύστερα να ξενιτευτώ, πολύ μακρά να ψενώ. Και πως να σ' αποχωριστώ, και πως να σου μακρύνω, και πως να ζήσω δίχως σου το χωρισμό εκείνο. Έτσι μωσέ το τέλος μου, μας έσωσε στηρά μου, θα ξεναπώς με θάψανε, είναι τα κόκαλα μου. Κατεχωτώ κι ο κύρις σου, γρήγορα σε παντρεύει, Ριγόπουλο αφεντόπουλο, σαν ίσως γυρεύει.
που δεν μπορείς να αντισταθείς, θα θέλουν οι γονείς σου, νικούντινε τη γνώμη σου κι αλλάζει η όρεξη σου. Μια χάρια φέντρα σου ζητώ και εκείνη θέλω μόνο και με τα εκείνη ολοχαρός τη ζήση μου τελειώνω. Την ώρα παραβωνιαστείς, να βαρανά στενάξεις κι όντε σαν ύφης στολιστείς, θα παντρεμένη αλλάξεις. Να αναδακλώσεις και να πεις, ρωτοκριτέ καημένε, τα σου τα σάλιες μόνισα, τα θέλες μπλιό δεν είναι. Κι όντε σαν ύφη αλλού γαμπρού, θες δώσεις την εξάσου, και νοικοκύρης να γεννείς, θα κάνει όμορφιά σου. Κι όντε με σπλάχνω σε φιλί και σε περιλαμβάνει, θυμίσαι νόσο που για σε πάσει να πεθάνει. Θυμήσου πως με πλήγωσες και εγώ θανάτου πόνο, του δεν απλώσω μου δώσες κι αυτό δαχτύλι μόνο. Και κάθε μήνα μια φορά μέσα στην κάμαρά σου, λόγια σε τα πασάγια σε να με πονεί η καρδιά σου. Και πιάνε και τη ζωγραφιά που βρες τα αρμάρι μέσα και τα τραγούδια που λέγα όπου πολύ σ' αρέσαν. Και διαβάζε τα φορζετά κι ανάθυμου και μένα που με ξορίσανε για σε πολύ μακρά στα ξένα. Κι όντε σου που να πόθανα λυπήσουme και κλάψε και στα τραγούδια που λέγα με στη φωτιά τα κάψε. Για να μην βρίσκεις αφορμή σε καιρό κανένα, γλωσσού να τα να θυμηθείς, μανάλιες μολυμένα. Παρακαλώ θυμού καλά ό,τι σου λέω τώρα και γρήγορα μη σέβω εγώ, βγαίνω έξω από τη χώρα. Θα ψάξω κακοριδικός, πως δεν σε είδα ποτέ μου, ένα γερί αυτουμένο και κράτουγγι σβήσε μου. Κι όπου για πάω κι αβρεθώ, κι όπου για θα γυρίσω, φτάσω σου άλλη να μην δω, έναν άντρα νησώ. Κανταχώ εσένε θάνατο, παραλυστεί η ζωή μου, για σένα γεννήθηκε, στον πόνο το κορμί μου. Να λαμβάνει τώρα αυτή η αρετούσα. Λέγει του ιδάνε που μιλείς, κι όμως σου πω στα βάνη, που τα βρει αυτά η γλώσσα σου, που μανά τη βάνει. Και πως μπορεί τούτη η καρδιά που με χαρά μεγάλη, στη μέση της εφύτεψε τα νόστιμα σου καλή. Και τρέφεσαι καθημερινώς τα σωτικά ριζώνεις, ποτίζεσαι το αίμα της κι ανθίσαι μεγαλώνεις. Ποιος έβαλε, σε κλείδωσε, δε θέλει μπλιό να ανοίξει και το κλειδί εζάκησε, αλλής να μη σε δείξει. Και πως μπορούν άλλα δέντρα κι άλλοι πράσινοι κι άλλα άνθη μέσα τους πλειό να ριζωθούν που το κλειδί εχάθη. Ζωγραφιστής ολότονου, έχω τη στόρηση σου και δεν μπορώ άλλο να δω παρά την έδειξη σου. Χίλιοι ζωγράφοι θα βρεθούν με τέχνη με κοντήλι, να θε να ζωγραφίσουνε μα πια άλλα κι άλλα χίλι. Στόρηση σου σαν ειδούν, χάνε τη μάθηση τους, γιατί καλιάνει η τέχνη μου παρά την έδειξη τους. Κι εγώ το σε ζωγράφισα, έβγαλα απ' την καρδιά μου, έμαξε με το αίμα την καρδιά, είναι η ζωγραφιά μου. Κι όποια με αίμα την καρδιά, μια ζωγραφιά τελειώσει, κάνει την όμορφη πολλά και δεν μπορεί να λιώσει. Τα μάτια ο νους και η καρδιά, κι η όρεξη θελήσαν, και σμίξαν και τα τέσσερα, δεν σε ζωγραφίσαν. Και δεν μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει, τούτη η καρδιά που σε βάλε, σ' αγάπη στο καμίνι. Μα για να πάψει ο λογισμός, τη γένεια που σε κρίνει, και ελπίδα μια παντοτινή, κι οι δυο μας να απομείνει. Την ώρα του τι θέλεις δει, κι ας πάψει η έγνοια η τόση, πραγμά όπου παρηγοριά, πολύ σου θέλει δώσει.
και τη φροσύνη έκραξε και τη φωτιά της βάνει και βάνει της φωτιά της σπάζει και βάνει της αμάνα της στο δεξί της πλάζι. Λέγει της ναι να γρήκησε και μαρτυριά να δώσεις όπου τελάσεις σιωπήσεις πετώ και μη το χώσεις. Είναι άντρας μόρο το κριτός ότι καιρός περάσει για δαστανιά τα εις τον αυτό που λιωσά γεράσει. Κι ομοίωει στον ουρανό, στον ήλιο στο φεγγάρι, άλλος παραόρο το κριτός, γυναίκα να με πάρει. Ξέρα της ποτέ δεν του δώσε να πλώσει την ώρα εκείνης πλαχνικά για να ξετελειώσει το πασιμό του γάμου τους και να έχει πάντα ελπίδα αρχοντικά το προβαλέ στη σιδηρή θηρίδα και βγάνει απ' το δαχτυλίδι το μορφό δαχτυλίδι ύστερα μάνα στεναγμό και κλάμα του το δίδει. Λέγει του να και βάλε το στο δεξί σου χέρι σημάδι πόσο μαζώ σε δικό μου τέρι και μην το βγάλεις από πια ώσπου να ζεις και να σε θόρυτο και της το δώσε καμένα της θυμάσαι το χείρισμα το βουληθεί και θε να με παντρέψει και εδώ πως γάμο φτάσετε και το γαμπρό γυρέψει. Καλιά θανάτους 100 την ώρα θέλω πάρει, άλλος ποτέ μόνο εσύ γυναίκα να με πάρει. Το κύρισμα το βουληθεί και πάρει τη ζωή μου και δε μ' αφήσει να χαρώ, θα θέλει η όρεξη μου. Φύλαξε την αγάπη μας και ας την λες πάντα όσοι σου και με το δάχτυλίδι μου πέρασε τη ζωή σου. Τούτο για δάν ο γάμος μας και τούτο μας εθώνει και τι καιρό ετάξαμε, τούτο το φανερώνει. Τυχερά κράτιο Ισταλού την ώρα που μιλούσαν σε ποταμό στα δάκρυα και βρυσιές κοιμούσαν.